Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Snack Attack, στο οποίο θα δοκιμάσουμε αυτή τη φορά κάποια snacks τα οποία μου έφερε η φίλη μου Μαρία από τη Λιθουανία. Θα είναι σύντομο το βίντεο αυτό, γιατί θα δοκιμάσουμε λοιπόν αυτά τα snack και θα σας πω τη γνώμη μου σχετικά με αυτά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτά εδώ τα ψωμάκια, να τα πω, δεν ξέρω πώς να τα πω, τα οποία λέγονται Mixtas Barrancas Tradicionalas, για να λέει Tradicionales, κάτι πάντως από τα φαντάζομαι, για να ανοίξουμε να δούμε τι έχουμε να κάνουμε. Ωραία μυρίζουν, είναι σχετικά μαλακά, αν και έχουν μια, αντιστέκονται λίγο στο χέρι, για να δούμε. Μπορώ να τα φανταστώ και ως να μπορούν να γεμιστούν με κάποια μαρμελάδα ή οτιδήποτε. Για να δούμε. Είναι αρκετά γλυκά, δεν το περίμενα τόσο γλυκά. Αφράτα. Αλλά κρατάνε, έχουν μια αλφα σκληρότητα, δηλαδή δεν είναι σαν buns. Και σίγουρα θα ταιριάζαν με λίγο βουτυράκι το πρωί, λίγο μαρμελαδίτσο φυσικό βούτυρο και έχουν και ωραίο σχήμα. Ή μπορεί να βάλεις το ένα πάνω στο άλλο. Για να φανταστείτε το έτσι, μαρμελάδα, βουτυράκι και ένα σαντουιτσάκι έτσι. Και για μπραντς μην σας πω κάνει. Γιατί όχι. Το κρατάμε. Πολύ ενδιαφέρον και έχει και συσκευασία και έχει αρκετά ψωμάκια μέσα. Το επόμενο snack που θα δοκιμάσουμε λέγεται μανίγια. Αν και είναι λιθουανικό από ό,τι βλέπω, λογικά. Ναι, από το Κάουνας. Και το ανοίγουμε είναι ένα snack chocolate bar, το οποίο πρέπει να είναι με πραλίνα φουντουκιού. Να δοκιμάσουμε έτσι μία δαγκωματιά να δούμε τι παίζει. Βλέπω έχει και... Έχει και μια απλά πραλίνα φουντουκιού. Εξωτερικά είναι με πραλίνα φουντουκιού. Εσωτερικά έχει κάτι που μοιάζει, μπορείτε να το δείτε, μοιάζει με μαντολάτο. Κι όμως, δεν ξέρω που το βρήκανε στην Λιθουανία το μαντολάτο, αλλά πολύ ενδιαφέρον. Από πάνω έχει καραμέλα, οπότε έχει σοκολάτα εξωτερικά, καραμέλα από πάνω και μέσα κάτι που μοιάζει πολύ με μαντολάτο, αυτό το λευκό ημίσπυρο snack, αυτό. Πολύ ωραίο, ενδιαφέρον το συνδυασμός, όχι πολύ γλυκό. Άνετα θα το είχα βάζα στην υποσκευή μου για ένα ταξίδι. Και πάμε και στο τελευταίο snack για αυτό το επεισόδιο. Ένα snack που λέγεται νομέντα. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με μέντα ή οτιδήποτε, δεν νομίζω. Είναι και αυτό από Λιθουανία από ό,τι βλέπω. Της εταιρείας Pergale. Και είναι και αυτό κάτι με σοκολάτα φαντάζομαι. Θα δούμε τώρα πως είναι μέσα. Αγωνία. Το σπρώχνουμε. Μάλλον για κοφρέτα μου κάνει. Ναι, πρέπει να είναι κοφρέτα. Θα δοκιμάσουμε να δούμε πως είναι και μέσα. Ενδιαφέρον. Μέσα δεν έχει σοκολάτα. Δεν ξέρω πως είναι. Τώρα δεν ξέρω πως γίνεται
έχει κάτι που είναι σαν μαρμελάδα με κομμάτια αμύγδαλου. Θα μπορούσα να το παρελύσω, γιατί μοιάζει πολύ με τη ζάχερ τόρτε, ο συνδυασμός δηλαδή σοκολάτας και μαρμελάδας. Θα μπορούσα να κάνω ένα σνακ σαν το ζάχερ τόρτε, το γνωστό βιενέζικο γλυκό. Είναι οργανό, εσωτερικά η μαρμελάδα βγάζει την γλυκύτητά της και τη φρουτένια της επίγευση. Είναι κάτι που θα το έλεγα και ίσως λίγο και πιο υγιεινό. Για κάποιον που δεν θέλει τόσο πολύ σοκολάτα σε μια λιγούρα. Ενώ αυτό ας πούμε είναι ξεκάθαρα αρκετά σοκολατένιο. Αυτό είναι πιο φρουτένιο. Ενδιαφέρουσες οι επιλογές που έκανε η Μαρία. Την ευχαριστώ πάρα πολύ για τα snack της. Θα επανέλθω σύντομα με κάποιο άλλο επεισόδιο με snacks, όχι απαραίτητα από το εξωτερικό, μπορεί και από την Ελλάδα, θα δούμε. Σας αποχαιρετώ και θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!